Γεια σας, τι θα θέλατε? Μα στο Αρτόπολης ήρθα, όλα τα θέλω. Βάλτε χωριάτικο, επιτάζιμο, πολύσπορο, πινακωτής, κυνηγού, ζαπάτα και ολικής ελαίσεως. Ξέρετε, για το σπίτι. Ναι, βέβαια. Και βουτήματα, κουλουράκια, κριτσίνια, τσουρέκια, εκείνο το κέικ, μια μιλόπιτα και 2 κρέπες, ξέρετε, για το γραφείο. Μάλιστα. Κάτι άλλο? Ναι, φτιάξτε μου και ένα σαντουιτσάκι με απ' όλα, ξέρετε, για... Ξέρω, για το δρόμο, έτσι. Αρτόπολης, ξέρετε γιατί? Για τη μεγαλύτερη ποικιλία αρτοποιημάτων. Και για τα πιο γεμάτα σάντουιτς, μην ξεχνιόμαστε, για όσους ξέρουν να τρώνε. Μανούλα, αν αρχίζω να στα λέω, στη Λιάλατος θα μείνεις. Με έκανε ταλατιού. Και να σκεφτείς πως έχουμε φάει μαζί ψωμί και αλάτι. Και όλα αυτά επειδή του είπα πως από εδώ και πέρα θέλω αλάτι και καφέ μαζί. Πονάω. Χρειάζομαι γαργάρες με αλατόνερο. Καλά, ξαλμύρισε το λίγο, διαφήμιση κάνουμε. Η ζωή θέλει αλάτι, γλυκέ μου. Καφέ μπαρ, αλάτι. Στα βραχνέικα. Σκέτη γλύκα. Γεια σας, τι θα θέλατε? Μα στο Αρτόπολης ήρθα, όλα τα θέλω. Βάλτε χωριάτικο, επιτάζιμο, πολύσπορο, πινακωτής, κυνηγού, ζαπάτα και ολικής ελαίσεως. Ξέρετε, για το σπίτι. Ναι, βέβαια. Και βουτήματα, κουλουράκια, κριτσίνια, τσουρέκια, εκείνο το κέικ, μια μιλόπιτα και 2 κρέπες, ξέρετε, για το γραφείο. Μάλιστα. Κάτι άλλο? Ναι, φτιάξτε μου και ένα σαντουιτσάκι με απ' όλα, ξέρετε, για... Ξέρω, για το δρόμο, έτσι. Αρτόπολης, ξέρετε γιατί? Για τη μεγαλύτερη ποικιλία αρτοποιημάτων. Και για τα πιο γεμάτα σάντουιτς, μην ξεχνιόμαστε, για όσους ξέρουν να τρώνε.